καθηγητών των υπολείπων ειδικοτήτων για το πώς θα αξιοποιήσουν αυτό το εκπαιδευτικό λογισμικό, με αποτέλεσμα τελικά τα λάπτοπ να παραμένουν στο σπίτι των παιδιών για να μπαίνουν στο Facebook. Έχουμε σήμερα που μιλάμε την διανομή διαδραστικών πινάκων σε πολλά σχολεία της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Διαδραστικοί πίνακες, οι οποίοι έρχονται χωρίς να υπάρχει τεχνογνωσία από πλευράς των εκπαιδευτικών πώς θα τους αξιοποιήσουν, χωρίς να έχουν διδαχθεί το αντίστοιχο εκπαιδευτικό λογισμικό. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Ήδη τρέχει η δεύτερη φάση επιμόρφωσης των καθηγητών των υπολείπων ειδικοτήτων για το πώς μπορούν να διδάξουν το αντικείμενό τους με τη χρήση της πληροφορικής. Πριν λοιπόν καλά-καλά ενημερωθούν αυτοί οι άνθρωποι, έρχεται ένας διαδραστικός πίνακας ο οποίος κοστίζει κάποια εκατοντάδες ευρώ και σε σύνολο κάποιες χιλιάδες ή εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ, χωρίς τελικά να υπάρχει αναγκαία οργάνωση από πιο μπροστά για το πώς αυτό το πράγμα θα βρει πρακτική χρήση. Μας είπατε ότι προγραμματίζεται μια πανελλαδική κινητοποίηση. Από την άλλη, θα πιέσετε για απαντήσεις από το Υπουργείο Παιδείας ή έχει επιδεινωθεί η κατάσταση? Οι διαρροές έχουν πληθύνει, αυτό το βλέπουμε και τα δημοσιεύματα στον τύπο, έντυπο και ηλεκτρονικό. Από την άλλη, εκκρεμούν οι απαντήσεις. Οι απαντήσεις εκκρεμούν γιατί και στις ερωτήσεις που έχουν γίνει στη Βουλή και σας λέω στις ανοιχτές επιστολές που έχουν σταλεί και στις διαμαρτυρίες τις κλαδικές από όλους τους συλλόγους της πληροφορικής, η Υπουργός το μόνο το οποίο λέει ότι πρόκειται περί διαρροών οι οποίες υπάρχουν στον τύπο, δεν ευθύνεται το Υπουργείο για τις διαρροές, άρα δεν μπορεί να δεσμευτεί να μας δώσει κάποια απάντηση. Να αφήσουμε για το τέλος το πιο σημαντικό, κύριε Σωτηρούδα, γιατί εντάξει, θα μπορούσαν να πούνε αυτοί που μας παρακολουθούν ότι είναι ένα κλαδικό αίτημα ή ένα συντεχνιακό αίτημα ή προσπάθειά σας να διατηρήσετε και τα κεκτημένα σας. Πόσο αγαπούν τα παιδιά το μάθημα και αν είναι ένα από τα μαθήματα που αγαπούν, γιατί μπορεί να διδάσκονται 5 ώρες μαθηματικά και να μην θέλει κανείς να πατά στην τάξη. Εγώ δεν θα ήθελα να απαντήσω θέτοντας μια ερώτηση στους φίλους και τις φίλες οι οποίοι μας παρακολουθούν και έχουν παιδιά τα οποία είναι στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ας γυρίσουν τώρα στα παιδιά τους, είναι μεσημέρι, είναι στο σπίτι, να τα ρωτήσουν αν αυτό το μάθημα το αγαπάνε και θέλουν να υπάρχει στο σχολείο ή όχι. Θα πάρουν την απάντηση μόνοι τους. Θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση σε αυτό που είπατε προηγουμένως για συντεχνιακή αντιμετώπιση του θέματος. Κοιτάξτε, δεν είναι συντεχνιακό το ζήτημα, γιατί οι καθηγητές πληροφορικής, 8.000 καθηγητές πληροφορικής που υπάρχουν, με τον έναν ή τον άλλον τρόπο θα απασχοληθούν στο γυμνάσιο, στο δημοτικό. Θα βρεθεί ένας τρόπος να απασχοληθούν. Δεν είναι το πρόβλημα εκεί. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα, στην κατάσταση στην οποία βρίσκεται, γνωρίζουμε όλοι ότι ούτε βαριά βιομηχανία έχει. Ούτε πρόκειται να δημιουργήσουμε ποτέ βαριά βιομηχανία. Ο μόνος τρόπος για να επιβιώσουμε ως χώρα είναι να επενδύσουμε στη γνώση. Εάν αυτό το πράγμα δεν το κατανοήσουμε, το μέλλον της χώρας είναι ζωφερό. Όταν η καινοτομία είναι και κεντρική πολιτική επιταγή, αλλά και είναι η μόνη η οποία δίνει απτά αποτελέσματα και υπεροχής αλλά και δημιουργίας νέας αγοράς. Πολύ πρόσφατα σας υπενθυμίσω αυτά που στην Τεχνόπολη Θεσσαλονίκης παρουσιάστηκαν σε διοργάνωση παρουσία για της Υπουργού Παιδείας. Πρωτοπορίες δηλαδή που υπάρχουν αυτή τη στιγμή από πλευράς των τεχνικών και του software και του hardware, δηλαδή και του λογισμικού και του εξοπλισμού, οι οποίες έχουν απήχει στην παγκόσμια αγορά. Δημιουργούν δηλαδή εμπορικές σχέσεις, διακρατικές εμπορικές. Μα σαφέστατα, το κομμάτι των νέων τεχνολογιών είναι ένας τομέας στον οποίο θα πρέπει κάποια στιγμή αυτό το κράτος να καταλάβει ότι μπορεί να επενδύσει. Και να επενδύσει χωρίς να χρειαστεί να ξοδέψει δισεκατομμύρια, τα οποία θα πάνε χαμένα, όπως έχει γίνει πολλές φορές μέχρι τώρα σε άλλους τομείς. Το κομμάτι της γνώσης, της ψηφιακής τεχνολογίας, του προγραμματισμού, και του κομματιού του software και του κομματιού του hardware είναι ένας τομέας στον οποίο η χώρα μπορεί να επενδύσει και να έχει άμεσα ωφέλη. Δεν το κατανοεί και έχουμε πρόβλημα και θα εξακολουθήσουμε να έχουμε πρόβλημα. Σας λέω, το πρόβλημα δεν είναι συντεχνιακό. Ζήσαμε πριν από λίγο καιρό, γιατί ένα πρόβλημα το οποίο διαπιστώνεται αυτή την περίοδο είναι ότι οι καθηγητές πληροφορικής δεν έχουν την αντίστοιχη συμπαράσταση που θα έπρεπε να έχουν από τους υπόλοιπους κλάδους των εκπαιδευτικών. Θα έπρεπε δηλαδή θεωρητικά σε τέτοιες μεθοδευμένες αλλαγές να υπάρχει μια κοινή αντιμετώπιση του ζητήματος. Δεν την έχουμε. Πριν από